Συντρόφοι και σύντροφοι, χρόνια πολλά και καλή δύναμη. Μετά από μια μικρή ανάπαυλα ερχόμαστε στην τελική ευθεία. Στην τελική ευθεία πριν από το κλείσιμο, όπως όλοι ελπίζουμε, άμεσα το επόμενο διάστημα της πρώτης και πιο δύσκολης αξιολόγησης της συμφωνίας του καλοκαιριού. Όλους τους τελευταίους μήνες η ελληνική κυβέρνηση, η διαπραγματευτική ομάδα με επικεφαλής τον Υπουργό Οικονομικών δώσαμε και εξακολουθούμε να δίνουμε μια δύσκολη μάχη τόσο σε πολιτικό όσο και σε τεχνικό επίπεδο. Στόχος μας δεν είναι απλά να κλείσει η αξιολόγηση. Αυτό έχουμε μάθει ότι μπορεί να γίνει εύκολα, όπως γινόταν εύκολα τα προηγούμενα χρόνια. Στόχος μας ήταν και παραμένει να προχωρήσει η διαδικασία, αλλά και να τηρηθούν στο ακέραιο οι δεσμεύσεις μας απέναντι στον ελληνικό λαό. Δεσμεύσεις που αναλάβαμε τον περασμένο Σεπτέμβρη, όταν αποφασίσαμε να πρωτοτυπήσουμε και να θέσουμε στην κρίση του ελληνικού λαού τη συμφωνία που πετύχαμε μετά τη συμφωνία. Να πάμε στις κάλπες μετά τη συμφωνία για να τεθεί στην κρίση του ελληνικού λαού. Ενώ αντιθέτως όλα τα προηγούμενα χρόνια πρώτα κέρδιζαν κάποιοι την ψήφο του λαού και μετά πηγαίναν σε συμφωνία και δεν έθεταν υπόψη του τις δυσκολίες που τυχόν έχει υλοποίηση αυτής της συμφωνίας. Όμως, οι δεσμεύσεις που αναλάβαμε δεν ήταν μόνο να υλοποιήσουμε τη συμφωνία, αλλά να προστατεύσουμε ταυτόχρονα και ως κόρυν οφθαλμού τους αδύναμους, αναδιανέμοντας βάρη και ωφέλη. Δεσμευτήκαμε το Σεπτέμβρη να προστατεύσουμε τις συντάξεις, τους μισθούς, αλλά και την πρώτη κατοικία των δανειοληπτών. Βάλαμε ως προτεραιότητα την προστασία της εργασίας απέναντι στα σχέδια για απελευθέρωση των ομαδικών απολύσεων. Κληθήκαμε να υλοποιήσουμε μια δύσκολη συμφωνία, αλλά με δικλείδες και διασφαλίσεις που δεσμευθήκαμε ότι θα τη στηρίσουμε και τη στηρούμε. Θέλω να θυμίσω σε όλους και όλες την στάση τόσο της κυβέρνησής μας, τον περασμένο Σεπτέμβρη στα βασικά της συμφωνίας, όσο όμως και τη στάση όλων όσων σήμερα χύνουν κροκοδίλια δάκρυα. Κατά τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου, η Νέα Δημοκρατία υποστήριζε κάτι που συνέχισε να το λέει και μετά τις εκλογές άλλωστε, ότι η συμφωνία αυτή οδηγεί σε μονόδρομο σε σχέση με το ασφαλιστικό. Στο μονόδρομο της πλήρους περικοπής των επικουρικών συντάξεων. Υποστήριζε ότι οι αλλαγές στο ασφαλιστικό θα οδηγήσουν, όποια και αν είναι κυβέρνηση, έλεγαν τότε, σε περικοπές συντάξεων που θα ισούνται με μία σύνταξη ανά έτος. Αυτά μας έλεγαν τότε και μας τα παρουσίαζαν ως μία αναπόφευκτη μοίρα. Σαν να μην είχε, λέγαν τότε, σημασία καμία ποιος θα είναι η κυβέρνηση. Βεβαίως είναι λογικό να σκέφτονται έτσι. Αυτός ήταν και είναι ο τρόπος που έχουν μάθει να κάνουν πολιτική. Υλοποιώντας χωρίς δεύτερη σκέψη τις συνταγές που τους προτείνει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και η πιο σκληρή νεοφιλελεύθερη. Σαν να μην υπάρχει ή να μην επιτρέπεται να υπάρξει κανένας άλλος δρόμος. Ακριβώς επειδή εμείς γνωρίζαμε από τότε ότι η ίδια η συμφωνία έδινε περιθώριο διαπραγμάτευσης και δυνατότητες εναλλακτικές, σας θυμίζω ότι ζήτησα από το Νοέμβρη, αρχές Νοέμβρη, να υπάρξει η μέγιστη δυνατή συνεννόηση των πολιτικών δυνάμεων για να μην μειωθούν κι άλλες συντάξεις.
ζήτησα τη σύγκληση του Συμβουλίου Πολιτικών Αρχηγών προκειμένου να διερευνηθεί η δυνατότητα να χαράξουμε ή δυνατόν όλοι μαζί μια εθνική διαπραγματευτική γραμμή για το ασφαλιστικό. Όλες οι πολιτικές δυνάμεις στην προσπάθειά τους τότε να αποδυναμώσουν τα διαπραγματευτικά μας όπλα βρήκαν φθηνές δικαιολογίες και προσχήματα για να αποφύγουν κάθε συνένεση σε μια εθνική κόκκινη γραμμή που δεν ήταν άλλη από το να μην μειωθούν για το δέκατη, έχουμε χάσει και το μέτρημα φορά, οι κύριες συντάξεις. Δεχτήκαμε μάλιστα τότε και την χλέβη ορισμένων. Μας έλεγαν ότι δήθεν προσπαθούμε να τετραγωνίσουμε τον κύκλο. Και μας έλεγαν στο τέλος, βγάλτε τα πέρα μόνοι σας με τους δανειστές. Και τα βγάλαμε πέρα μόνοι μας. Δεν είχαμε άλλωστε καμία αυταπάτη ότι θα στηρίξουν την προσπάθειά μας να σωθούν οι συντάξεις αυτοί που επί μία πενταετία διέλυσαν το ασφαλιστικό σύστημα και ισοπαίδωσαν, λαιλάτισαν τις συντάξεις. Αυτοί που είχαν μία και μόνη απάντηση κάθε φορά που ετίθεται το ζήτημα ότι το ασφαλιστικό είναι στο κόκκινο και η απάντηση ήταν οριζόντια περικοπή συντάξεων. Αυτή ήταν η προσφορά τους στους Έλληνες συνταξιούχους τα τελευταία χρόνια. Δεν είχαμε λοιπόν αυταπάτες να τα στηρίξουν. Παλέψαμε σκληρά, αγνοήσαμε τις σιρήνες της υποταγής και της καταστροφής και τα βγάλαμε πέρα μόνοι μας. Μόνοι μας όσον αφορά βέβαια τη Βουλή, διότι είμαι βέβαιος ότι έξω στην κοινωνία η μεγάλη πλειοψηφία των πολιτών αναγνωρίζει με ενστάσεις, με κριτικές, αλλά αναγνωρίζει την ειλικρινή μας προσπάθεια να κάνουμε προοδευτικές τομές σε αυτόν τον τόπο, ακόμα και σε δύσκολες συνθήκες. Και μια τέτοια τομή συνιστά η προσπάθειά μας για την ασφαλιστική μεταρρύθμιση. Μεθαύριο λοιπόν ψηφίζουμε στη Βουλή μια φιλόδοξη μεταρρύθμιση που ξαναφέρνει το ασφαλιστικό σύστημα της χώρας σε ράγες βιωσιμότητας. Και το κυριότερο, ξαναφέρνουμε το ασφαλιστικό σε ράγες βιωσιμότητας χωρίς να μειωθούν ούτε ένα ευρώ οι κύριες συντάξεις. Χωρίς να επηρεαστεί η συντριπτική πλειοψηφία των επικουρικών, χωρίς να περικοπεί ούτε ευρώ από την συντριπτική πλειοψηφία των συνταξιούχων, αφού προστατεύονται απόλυτα πάνω από 2.100.000 συνταξιούχοι, η μεγάλη τους πλειοψηφία δηλαδή, που έχουν σύνταξη αθρηστικά με τις επικουρικές, δηλαδή συνολικά που παίρνουν σύνταξη έως 1.300 ευρώ. Και επιτρέψτε μου να πω ότι αυτό δεν το καταφέραμε ούτε με ταχυδακτυλουργίες, ούτε τετραγωνίζοντας τον κύκλο, όπως μας είπαν. Το καταφέραμε γιατί είχαμε την πολιτική βούληση. Την πολιτική βούληση να προστατεύσουμε τους αδύναμους και να αναδιανύουμε τα βάρη. Είχαμε στρατηγική στόχευση για πρώτη φορά να προστατεύσουμε τους χαμηλούς συνταξιούχους και βεβαίως αναγκαστικά, γιατί όταν κάποιους προστατεύεις πρέπει να μοιράσεις το βάρος κάπου αλλού. Αλλά είχαμε την επιλογή, το βάρος, να το μοιράσουμε δίκαια στα υψηλά εισοδήματα. Εκείνο όμως που θα πρέπει να γίνει κατανοητό από όλους είναι η αναγκαιότητα της παρέμβασης στο ασφαλιστικό σύστημα. Αναγκαιότητα που έχει να κάνει με την εξασφάλιση της βιωσιμότητάς του. Χωρίς αποφασιστικές και μελετημένες παρεμβάσεις, το ασφαλιστικό σύστημα σε λίγα χρόνια από τώρα θα κατέρευε. Και να το κάνω πιο σαφές, δεν εννοώ ότι σε λίγα χρόνια από τώρα θα είχαμε το κίνδυνο
να δούμε και άλλες περικοπές. Ενώ ότι σε λίγα χρόνια από τώρα ίσως να βρισκόμασταν μπροστά στο φάσμα να μην μπορούμε να εγγυηθούμε καν τις συντάξεις. Η μεταρρύθμιση στο ασφαλιστικό σύστημα ήταν μονόδρομος, είτε είχαμε είτε δεν είχαμε συμφωνία. Και βεβαίως αυτό όλοι το ξέρουν, αλλά λίγοι το τόλμησαν. Εμείς όχι μόνο τολμήσαμε να βγάλουμε το φίδι από την τρύπα, αλλά τολμήσαμε να φέρουμε μια πραγματικά ριζοσπαστική μεταρρύθμιση με βασικά χαρακτηριστικά τη δημιουργία ενός ενιαίου φορέα ασφάλισης, τους ενιαίους κανόνες υπολογισμού εισφορών και της παροχής σύνταξης, την καθιέρωση της εθνικής σύνταξης, μιας μεγάλης κοινωνικής κατάκτησης, μιας μεγάλης κατάκτησης κοινωνικής δικαιοσύνης, θα έλεγα, και ταυτόχρονα επιτυγχάνουμε την εναρμόνιση των κανόνων εισφορών και παροχών μεταξύ νέων και παλιών ασφαλισμένων και την εναρμόνιση των κανόνων εισφορών παροχών μεταξύ των ασφαλισμένων των επιμέρους ταμείων. Με αυτόν τον τρόπο αποκαθιστούμε χρόνιες στρεβλώσεις και διαχρονικές αδικίες μεταξύ των ασφαλισμένων, ενώ ταυτόχρονα λαμβάνονται υπόψη οι εισοδηματικά χαμηλότερες ομάδες του πληθυσμού. Επίσης επιτυγχάνουμε την εξασφάλιση του διαμορφωμένου επίπεδου ζωής που αποκτήθηκε κατά τη διάρκεια του εργασιακού βίου για την μελλοντική περίοδο της συνταξιοδότησης για όλους τους Έλληνες, αποτρέποντας τον κίνδυνο φτωχοποίησης και κοινωνικού αποκλεισμού για μεγάλο μέρος πληθυσμού, για τους απόμαχους της ζωής. Επιτυγχάνουμε την καταπολέμηση της φτώχειας των ηλικιωμένων, αφού έχουμε και την Εθνική Σύνταξη, αλλά πάνω σε αυτήν θα προστίθεται και το ανταποδοτικό μέρος της σύνταξης. Επιτυγχάνουμε την αποκατάσταση των στρεβλώσεων που είχαν προκαλέσει οι περικοπές των συντάξεων κατά τη διάρκεια των προηγούμενων ετών, καθώς για πρώτη φορά έχουμε ενιαίους ασφαλιστικούς κανόνες για το σύνολο των εργαζομένων. Και βεβαίως επιτυγχάνουμε την παροχή κινήτρων παραμονής συνεργασίας μέσω των αυξανόμενων ποσοστών και της σταδιακής αύξησης της εθνικής σύνταξης από τα 15 ως τα 20 έτη του εργασιακού βίου. Ακούω όμως τις τελευταίες ώρες και διαβάζω σε διάφορα έντυπα ότι δήθεν επιλέξαμε έναν ευνηδιασμό. Και αναρωτιέμαι πόσο θράσος μπορεί να έχει κανείς. Δεν υπήρξε ποτέ άλλο τα τελευταία χρόνια, τουλάχιστον, μεταρρύθμιση που συζητήθηκε τόσο εκτενώς σε όλο το φάσμα του δημόσιου βίου, μέσα και έξω από τη Βουλή, όσο αυτή που έρχεται στην Ολομέλεια αύριο. Καταθέσαμε την πρότασή μας, θυμίζω, στην αρχή του έτους, αρχές Γενάρη του 2016. Και έχουμε τώρα αρχές Μάη. Επί 5 ολόκληρους μήνες συζητάμε. Και βεβαίως είχαμε το χρόνο να προχωρήσουμε σε έναν διεξοδικό διάλογο με όλους τους φορείς και να προχωρήσουμε και σε ποιοτικές αλλαγές και σε σημαντικές βελτιώσεις. Ακούσαμε τις προτάσεις, τις αγωνίες, τις διαφωνίες, αλλά και τις διαμαρτυρίες και κάναμε διορθώσεις στο μέτρο του δυνατού. Σεβαστήκαμε τις κινητοποίησεις, ιδιαίτερα των ανθρώπων του μόχου και της παραγωγής, τις αγροτικές κινητοποίησεις. Ακούσαμε τα αιτήματά τους. Το Γενάρη και το Φλεβάρι κάλεσα σε συνάντηση για διαβούλευση στον αγροτικό κόσμο, ενώ οι αγρότες ήταν σε κινητοποίησεις. Και αν δεν κάνω λάθος, νομίζω δεν υπήρξε άλλος πρωθυπουργός που το έκανε αυτό. Ήμουν ο πρώτος που κάλεσα δυο φορές στο γραφείο μου εκπροσώπους των αγροτών. Έγιναν δύο επικοδομητικές συζητήσεις. Ένιωθα κι εγώ και όλοι μας την ανάγκη να ακούσουμε τους ανθρώπους της παραγωγής
Και αυτός ο διάβολος επικοινωνίας δώσαμε τότε υπόσχεση ότι δεν θα κλείσει και το πιστεύω ότι δεν θα κλείσει. Και θέλω να επαναλαμβάνω αυτά που είχα πει και τότε. Με τον αγροτικό κόσμο θα συνεργαστούμε προκειμένου να βρούμε τους καλύτερους τρόπους για την ασυγκρότηση του αγροτικού τομέα, την αναβάθμιση της σημαντικότητάς του στο παραγόμενο εθνικό προϊόν, την τόνωση της παραγωγής και την ενίσχυση του εισοδήματος των αγροτών. Τότε λοιπόν είχα δώσει μια βασική υπόσχεση στους αγρότες, μια δέσμευση, ότι ο συνδυασμός ασφαλιστικού φορολογικού στο τέλος θα είναι ευνοϊκός για τη μεγάλη τους πλειοψηφία. Και η δέσμευση αυτή έγινε πράξη. Παρά τις δυσκολίες, τις μεγάλες δυσκολίες που αντιμετωπίσαμε κατά τη διάρκεια της διαπραγμάτευσης. Έγινε επίσης πράξη η υπόσχεση για σταδιακή αύξηση της μηνιαίας ασφαλιστικής εισφοράς και συνυπολογισμό της φορολογίας εισοδήματος στη συνολική επιβάρυνση του εισοδήματος. Ως αποτέλεσμα, με βάση τα επίσημα στοιχεία, πάνω από το 90% του αγροτικού κόσμου, με βάση τις δηλώσεις εισοδήματός τους, δεν θα υποστούν επιβαρύνσεις από το συνδυασμό του φορολογικού και του ασφαλιστικού νομοσχεδίου. Ενώ την ίδια στιγμή εξασφαλίζουν γεράματα αξιοπρέπειας με την εθνική σύνταξη και όσα ανταποδοτικά θα προστίθονται σε αυτή. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο ηλικιωμένος αγρότης δεν θα είναι πολίτης δεύτερης κατηγορίας. Χωρίς την ασφαλιστική μεταρρύθμιση, η βασική σύνταξη του αγρότη, όπως όλοι γνωρίζουμε, μέσα στα επόμενα χρόνια θα πήγαινε στο μηδέν. Σήμερα είναι μόλις 172 ευρώ. Σε 10 χρόνια από σήμερα, η βασική σύνταξη στους αγρότες θα ήταν 0 ευρώ. Στον αντίποδα, με την πρόταση που θα ψηφίσουμε μεθαύριο, εξασφαλίζουμε την εθνική σύνταξη των 384 ευρώ συν το ανταποδοτικό μέρος που στηρίζεται από τις καταβληθείς εισφορές. Πράγμα που σημαίνει ότι ένας μέσος σημερινός αγρότης που σε 10 χρόνια θα είναι στη σύνταξη, χωρίς τη μεταρρύθμιση, θα είχε σε 10 χρόνια σύνταξη μόνο τα ανταποδοτικά, δηλαδή σε σημερινές τιμές περίπου 250 ευρώ. Δηλαδή μια σύνταξη πείνας. Ενώ τώρα θα έχει πάνω από 600 ευρώ. Και αυτό δεν είναι μικρό πράγμα. Επίσης, είχαμε ιδιαίτερη έγνοια την προστασία των νέων, των άνεργων, των επισφαλώς εργαζόμενων. Για να αποφύγουμε ή να ελαχιστοποιήσουμε στο δυνατό το φαινόμενο της μετανάστευσής τους στο εξωτερικό. Το νομοσχέδιο προβλέφθηκε μεταβατική περίοδος για την αύξηση των μηνιαίων ασφαλιστικών εισφορών για την κρίσιμη περίοδο των 5 πρώτων ετών του επαγγελματικού τους βίου. Ενώ για τους εργαζόμενους με μπλοκάκια, οι εισφορές θα καταβάλλονται κατά κύριο λόγο από τους εργοδότες, το 20% και μόνο το 6% από τους εργαζόμενους. Στόχος μας με δύο λόγια είναι ταυτόχρονα η εξασφάλιση της βιωσιμότητας του ασφαλιστικού συστήματος, μια βιωσιμότητα η οποία σήμερα αμφισβητείται εξαιτίας του γεγονότος ότι όσοι μας κυβερνούσαν όλα τα προηγούμενα χρόνια το έριξαν έξω από τις ράγες, είτε από το PSI και τις καταστροφικές επιλογές τους, είτε από τη διαχείριση των αποθεματικών των ταμείων όλα τα προηγούμενα χρόνια. Αλλά ταυτόχρονα, με την εξασφάλιση της βιωσιμότητας, στόχος μας είναι και η προστασία των νέων, των επισφαλώς εργαζόμενων, καθώς και των χαμηλών εισοδημάτων, των αδύναμων δηλαδή συμπολιτών μας. Για παράδειγμα, στους νέους επιστήμονες και ελεύθερους επαγγελματίες θα έχουν χαμηλότερες εισφορές όσοι έχουν εισόδημα έως 12.000 ευρώ. Που καλός ή κακός, δυστυχώς εγώ θα έλεγα, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα, αποτελούν τη συντριπτική πλειοψηφία των νέων και τη μεγάλη πλειοψηφία
συνολικά. Αναγνωρίζω όμως φυσικά ότι αυτή η μεταρρύθμιση δεν είναι για όλους ευνοϊκή. Κάποιοι θα έχουν επιβάρυνση. Όμως θα έχουν επιβάρυνση αυτοί που μπορούν να τα βγάλουν πέρα, όσοι έχουν υψηλότερα εισοδήματα. Και αν θέλετε, εδώ εστιάζουμε και μια ταυτοτική διαφορά ανάμεσα στις δικές μας επιλογές και στις επιλογές που έκαναν τα προηγούμενα χρόνια και θα συνέχιζαν να κάνουν τα κόμματα που κυβέρνησαν και κυρίως η Νέα Δημοκρατία. Εμείς δουλέψαμε σκληρά για να φέρουμε μια μεταρρύθμιση που συνδυάζει βιωσιμότητα και κοινωνική δικαιοσύνη. Η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ έφεραν νόμους που υπονόμευαν και τη βιωσιμότητα και την κοινωνική δικαιοσύνη. Στόχος τους ήταν πάντοτε η προστασία των μεγάλων εισοδημάτων. Στόχος μας είναι η προστασία των μικρομεσαίων, των χάμηλων συνταξιούχων, των νέων και των ανέργων. Και σε αυτό το σημείο δεν πρέπει και να ξεχνάμε ότι το ασφαλιστικό σύστημα έφτασε στο χείλος του γκρεμού με αποκλειστική δική τους ευθύνη. Θέλω όμως σε αυτό το σημείο να εξετάσουμε και τι ακριβώς αντιπροτείνουν οι πολιτικοί μας αντίπαλοι. Τι προτείνει η Νέα Δημοκρατία, η οποία στην πρώην ημερεσίας διατάξεως στη συζήτηση στη Βουλή είχε τουλάχιστον την ειλικρίνεια να εκθέσει τις θέσεις της με σαφήνεια και να κάνει ακόμα πιο σαφείς τις μεγάλες ιδεολογικές διαφορές αλλά και τις διαχωριστικές γραμμές που έχουν. Από τη μια μεριά, μη σπορευόμαστε στον άξονα της ανακατανομής των βαρών υπέρ των αδυνάτων και από την άλλη μεριά ένας σκληρός, αδυσόπιτος νεοφιλελευθερισμός. Σε τι κατάσταση θα βρισκόταν άραγε το ασφαλιστικό σύστημα αν οι προτάσεις, όχι αυτά που έλεγε προεκλογικά, οριζόντια περικοπή, ρήτρα μηδονικού ελλείμματος, αν οι προτάσεις της Νέας Δημοκρατίας τώρα γινόντουσαν πράξη. Τι πρότεινε η Νέα Δημοκρατία? Προτάσεις που στη διαπραγμάτευση ο Ευκλήδης τις έχει ακούσει πολλές φορές από τους εκπροσώπους του Δέλτα Νιτάφ. Ρήτρα μηδενικού ελλείμματος, δηλαδή κόψιμο των επικουρικών, ιδιωτικό πυλώνα ασφάλισης και ειδικά για τον ΟΓΑ, στήριξή του με τα λεφτά των επιδοτήσεων. Ποιος θα ευνοούνταν από την εφαρμογή της ρήτρας μηδενικού ελλείμματος, την οποία επιμένει ακόμα και σήμερα ο κ. Μητσοτάκης? Ποιοι θα είχαν ωφέλη από τη δημιουργία ενός ιδιωτικού πυλώνα ασφάλισης? Και πόσο ευεργετική θα ήταν για τους αγρότες η σύνδεση των επιδοτήσεων του ΟΓΑ με την απόδοση των συντάξεων? Είναι προφανές ότι η Νέα Δημοκρατία έχει επιλέξει πλέον με σαφήνεια ιδεολογικό και πολιτικό στρατόπεδο. Είναι το στρατόπεδο του ακραίου νεοφιλελευθερισμού, της ασύντοτης αγοράς και του οικονομικού πολέμου όλων εναντίον όλων. Βεβαίως αυτό είναι δικαίωμά της, όπως όμως είναι δικαίωμα δικό μας, αλλά και ταυτόχρονα υποχρέωσή μας να κάνουμε τα πάντα ώστε αυτή η πολιτική να ιτηθεί μια και καλή. Όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και στην Ευρώπη. Γιατί είναι ακριβώς αυτή η συνταγή, αυτή η πολιτική που οδήγησε τόσο την ευρωπαϊκή όσο και την ελληνική οικονομία αλλά και τις κοινωνίες σε κατάσταση σήμερα δραματική. Υπάρχουν πλέον ενδείξεις ότι και στην Ευρώπη υπάρχουν μετατοπίσεις, γίνονται μικρά αλλά ενθαρρυντικά βήματα, τα οποία βεβαίως για να είμαστε ειλικρινείς είτε θα μετατραπούν το επόμενο διάστημα σε άλματα, σε μια κατεύθυνση στροφής από τον νεοφιλελεύθερο μονόδρομο που ακολουθεί η Ευρώπη τα τελευταία χρόνια, είτε όμως, και εδώ είναι ο μεγάλος κίνδυνος, θα σαρωθούν από τις επελάβνουσες δυνάμεις της ακροδεξιάς, που φαίνεται ότι κερδίζουν έδαφος. Και τελευταίο παράδειγμα είναι το ανατριχιαστικό αποτέλεσμα στις προεδρικές εκλογές στην Αυστρία, που είναι ένας κόνδωνας κινδύνου που κρούει για όλους μας. Επιτρέψτε μου όμως να γυρίσω στο φορολογικό νομοσχέδιο
και να πω δύο λόγια. Διότι ένα νομοσχέδιο το οποίο συντάχθηκε με γνώμονα την προοδευτικότητα και τη δικαιότερη κατανομή των βαρών. Η νέα πρόταση για το φορολογικό σύστημα παίρνει ως βάση και την οικογενειακή κατάσταση. Και νομίζω ότι με αυτόν τον τρόπο αποκαθίσταται μία αδικία όλα τα τελευταία χρόνια, που τα παιδιά αποτελούσαν ουσιαστικά κριτήριο φορολογικής επιβάρυνσης παρά τον αυξημένο οικογενειακό προϋπολογισμό. Χαρακτηριστικά θα αναφέρω ότι στους τρίτεκνους και στους πολύτεκνους, με βάση την πρόταση που καταθέτουμε, το 61% των φορολογούμενων θα πληρώνει από εδώ και στο εξής μικρότερο φόρο. Στις υπόλοιπες περιπτώσεις, από φορολογούμενους χωρίς τέκνα έως δύο παιδιά, η επιβάρυνση στα εισοδήματα έως 22.000 ευρώ είναι μικρή και κατά μέσο όρο δεν ξεπερνά τα 100 ευρώ το χρόνο. Ωστόσο, κοιτάζοντας τη συνολική εικόνα, και το τονίζω αυτό, οι φορολογούμενοι σε ποσοστό 98% θα έχουν μικρή επιβάρυνση ή ελάφρυνση σε σύγκριση με ό,τι ίσχυε έως σήμερα. Στοιχείο που δείχνει την προσπάθεια και την πολιτική βούληση της κυβέρνησης να προχωρήσει σε στοχευμένη σταδιακή ελάφρυνση των φορολογουμένων παρά τους σφιχτούς δημοσιονομικούς περιορισμούς. Στους ελεύθερους επαγγελματίες που δεν έχουν αφορολόγητο όπως οι μισθωτοί και οι συνταξιούχοι, το 92% θα πληρώσει μικρότερο φόρο. Ενώ το 71% των φορολογουμένων με μεικτό εισόδημα από επιχειρήσεις και μισθούς θα πληρώσει επίσης μικρότερο φόρο. Μύθος πρώτος. Η βασική γραμμή της Νέας Δημοκρατίας. Μέχρι τον Ιούλη, στις εκλογές του Σεπτέμβρη και από το Σεπτέμβρη μέχρι σήμερα. Μέχρι και η Εξεταστική Επιτροπή θέλει να μας κάνει. Προτείνει η Εξεταστική Επιτροπή, διότι λέει η διαπραγμάτευση κατέστρεψε τη χώρα. Ενώ η πλήρης αποδοχή των προτάσεων του Δουνουτού ευνόησαν τη χώρα. Κατέστρεψαν, λέει, την οικονομία οι διαπραγματεύσεις μας. Οι αριθμοί είναι αμήλικτοι και μάλιστα οι αριθμοί της πραγματικής οικονομίας, όχι οι αριθμοί της δημιουργικής λογιστικής. Γιατί πίσω από την υπεραπόδοση της τάξης του 1% πάνω από το στόχο, όπως έδειξαν τα στοιχεία της Eurostat, στόχος ήταν για έλλειμμα 0,25 και είχαμε πλεόνασμα τη χρονιά τη δύσκολη του 2015-07. Πέρα λοιπόν από την υπεραπόδοση που επιβεβαιώθηκε από τη Eurostat και πίσω μάλλον από τους αριθμούς, κρύβονται συγκεκριμένες προσπάθειες. Δεν είναι τυχαία αυτά τα δεδομένα. Βρίσκονται οι σκληρές προσπάθειες στον τομέα των εσόδων, η επιμονή μας τότε για τις 100 δόσεις που όλοι μας έλεγαν ότι είναι μονομερής ενέργεια, όπως για το ασφαλιστικό και φορολογικό που ψηφίζουμε μεθαύριο. Πριν από δύο εβδομάδες η Νέα Δημοκρατία έλεγε μονομερής ενέργεια. Και θύμιζε τη διαπραγμάτευση, έλεγε τύπου Βαρουφάκη. Πριν δύο εβδομάδες, όχι πριν 6 μήνες. Οι 100 δόσεις λοιπόν, η απορροφητικότητα των κονδυλίων των προγραμμάτων ΕΣΠΑ, που για πρώτη φορά η Ελλάδα ήρθε πρώτη σε απορροφητικότητα, 98%, όλα αυτά δεν ήταν τυχαία. Και βεβαίως κάποιοι λένε, ωραία πλεόνασμα, και τι να το κάνετε, αριθμοί είναι. Το πλεόνασμα 1% πάνω από το στόχο, σχεδόν 1%, σημαίνει εξοικονόμηση 1,7 δισεκατομμύρια ευρώ. Και αυτό δεν είναι απλά ένας αριθμός. Είναι χρήματα τα οποία η ελληνική κυβέρνηση μπορεί μέσα στο 2016 να τα χρησιμοποιήσει πέραν των προβλεπομένων του προϋπολογισμού για τη στήριξη του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων, αλλά και τη στήριξη ειδικών κοινωνικών πολιτικών στον τομέα της υγείας, την καταπολέμηση της ανεργίας, της ανθρωπιστικής κρίσης, να ενισχύσει την προοπτική του ελάχιστου εγκυμένου εισοδήματος. Δεν είναι λοιπόν αριθμοί που δεν έχουν να κάνουν με την πραγματική οικονομία. Μύθος δεύτερος. Οι εκλογές
του Γενάρη του 2015 διέκοψαν το success story του κ. Σαμαρά. Για ποιο success story μιλάμε όμως? Για αυτό που έφερε την ελληνική οικονομία 1,5% έξω από το στόχο του 2014. Αυτό που αποδοκιμάστηκε με εκοφαντικό τρόπο σε απανωτές εκλογικές αναμετρήσεις το 2015. Αλήθεια, ποιο success story θα γραφόταν το 2016, το 2017 και το 2018, όταν οι στόχοι της συμφωνίας τότε του κ. Σαμαρά ήταν για πρωτογενή πλεονάσματα 4,5%. Και πήγαν στο μείον 0,25, 0,5, 1,75, 3,5 το 18 μετά από τη σκληρή αυτή διαπραγμάτευση. Πρόκειται για στόχους που δεν θα τους έπιανε ποτέ ο κ. Σαμαράς. Και στο κυνήγι των στόχων αυτών θα θυσιάζονταν το σύνολο των δυνατοτήτων της ελληνικής οικονομίας και θα αφαιμάζονταν οικονομικά για μια ακόμη φορά τα συνήθη υποζύγια. Ας αφήσουμε λοιπόν τα παραμύθια και ας κοιτάξουμε την αλήθεια κατάματα. Χωρίς τη διαπραγμάτευση αυτή που πράγματι ήταν σκληρή, χωρίς τη μείωση των στόχων πρωτογενούς πλεονάσματος, η Ελλάδα δεν επρόκειτο ποτέ να βγει από την κρίση και την επιτροπή. Μύθος τρίτος. Η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ εκτείναξε την ανεργία στη χώρα. Αυτό είναι πραγματικά εξοργιστικό, όχι γιατί συνιστά προφανές ψεύδος, καθώς οι δείκτες ανεργίας είναι μειωμένοι σχεδόν 1,5% επί των ημερών μας, αλλά γιατί είναι πρόκληση αυτοί που βύθισαν τη χώρα στη δίνη της ύφεσης και της ανεργίας, να μιλούν, που την πήγαν από το 12% στο 26%, να μιλούν τώρα για την εκτείναξη ανεργίας στη στιγμή που γίνεται μια συντονισμένη προσπάθεια η οποία αργά αλλά σταθερά παράγει αποτελέσματα. Μύθος τέταρτος. Η Νέα Δημοκρατία ισχυρίζονταν το καλοκαίρι ότι η διαπραγμάτευση θα επέφερε ύφεση ύψους 7%, το θυμάστε. Και δεν θεωρούσε μάλιστα την πρόβλεψη αυτή υπερβολική. Δεν θα μπορούσε να διαψευστεί περισσότερο από τα αποτελέσματα. Η ύφεση το 2015 δεν ξεπέρασε το 0,2% και σύμφωνα με τις προχθεσινές επικαιροποιημένες εκτιμήσεις της Eurostat, η Ελλάδα σε λίγες μέρες από τώρα, το δεύτερο εξάμηνο του 2016, επιστρέψει στην ανάπτυξη. Και τούτο, ξέρετε, δεν οφείλεται μόνο στον τουρισμό, αλλά κυρίως στη διατήρηση της αγοραστικής δύναμης των πολιτών. Καθώς το 2015 ήταν η πρώτη τη φορά, μετά από 6 συνεχή χρόνια, που δεν μειώθηκαν μισθοί και συντάξεις. Ενώ ταυτόχρονα, με τις διευκολύνσεις σε 100 δόσεις, υπήρξε μία ανάσα στα νοικοκυριά και στις επιχειρήσεις. Ήταν λοιπόν και η ενεργοζήτηση που έπαιξε το ρόλο της αυτό το αποτέλεσμα. Και είναι ακριβώς αυτή η ζήτηση και ειδικά των χαμηλότερων στρωμάτων που πρέπει να κάνουμε το παν για να στηρίξουμε αν θέλουμε να έχουμε μακροπρόθεσμα αναπτυξιακά αποτελέσματα. Πέραν όμως από τους μισθούς και τις συντάξεις που δεν περικόψαμε, η προστασία των χαμηλότερων στρωμάτων είναι αυτή που δίνει μια δυνατότητα. Και σε αυτή την προοπτική θα συνεχίσουμε. Η Νέα Δημοκρατία λοιπόν, για να μπορέσει να στήσει το αφήγημά της, το αφήγημα της καταστροφής, έφτιαξε μύθους, οι οποίοι δεν χρειάζονται πάνω από λίγα λεπτά για να απαντηθούν. Το κρισιμότερο όμως και σοβαρότερο σφάλμα τους είναι άλλο. Είναι το γεγονός ότι για πρώτη φορά στην ιστορία της χώρας έχουμε μια αξιωματική αντιπολίτευση να βρίσκεται σε τόσο μεγάλη σύγχυση ώστε στο τέλος της ημέρας να καταλήγει να ταυτίζεται με τους πλέον σκληρούς δανειστές έναντι των συμφερόντων της χώρας. Και μιλώ για σύγχυση γιατί πραγματικά αδυνατό να κατανοήσω τι ακριβώς συγκροτεί τον πυρήνα της κριτικής της Νέας Δημοκρατίας, αλλά και άλλων κομμάτων της αντιπολίτευσης. Διότι ξέρετε, είναι ένα πράγμα να λες ότι η κυβέρνηση έχει παραδοθεί και τα υπογράφει όλα, και είναι άλλο πράγμα να λες ότι η επιμονή μας στη διαπραγμάτευση φέρνει αδιέξοδο
και ζωντανεύει το φάντασμα της δραχμής. Να τα λες και τα δύο ταυτόχρονα είναι λίγο περίεργο και δεν γίνεται πιστευτό. Και από ό,τι βλέπω, τις μονές μέρες της εβδομάδας μας κατηγορούν για το πρώτο, τις ζυγές μας κατηγορούν για το δεύτερο. Και καταλήγουμε εδώ στο απόλυτο παραλήρημα. Και ακόμα μια ένδειξη αυτής της σύγχυσης είναι και η επίθεση εναντίον του Προέδρου της Δημοκρατίας για μια δήλωση που δεν έχει επαναλάβει άλλωστε. Και θα έλεγα ότι εδώ πια δεν είναι απλά παραλήρημα, αλλά πρόκειται για πολιτικό και θεσμικό ατόπιμα. Με χαρά μου είδα ορισμένα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας να παίρνουν αποστάσεις από αυτό το ατόπιμα, σώζοντας έτσι τουλάχιστον τα προσχήματα που αγνόησε επιδεικτικά η ηγεσία τους. Μια ηγεσία που επιλέγει να ακολουθήσει πιστά τα πεπραγμένα της περίοδου Σαμαρά, με μπροστά έναν ηγέτη ο οποίος άγεται και φέρεται καθ' υπόδειξη του σκληρού πυρήνα της διαπλοκής. Είχε μια ευκαιρία να κρατήσει μια στάση σοβαρή διαχωρίζοντας τη θέση του από την διχαστική περίοδο Σαμαρά και του ακροδεξιού του επιτελείου, όμως την έχασε αυτή την ευκαιρία, την πέταξε στα σκουπίδια. Και σήμερα το μόνο που κάνει είναι να μετατρέπεται σε φερέφωνο της διαπλοκής και του μηντιακού κατεστημένου που του επιβάλλει να ζητάει διαρκώς εκλογές και μάλιστα σε λίγο την πιο κρίσιμη φάση της πρώτης αξιολόγησης, να συντάσσεται δηλαδή με αυτούς που βλέπουν ότι η χώρα περνάει το δύσκολο κάβο και μπαίνει επιτέλους μια τάξη σε αυτόν τον τόπο. Κάποιοι φοβούνται ότι θα χάσουν τα κεκτημένα τους εξ αυτού του λόγου και αναγκάζονται να δρουν με τρόπο που δεν είναι παρά παραλυρηματικός. Και συντάσσεται με αυτούς. Στόχοι και σύντροφοι, θα έλεγα όμως ότι το πιο σημαντικό δεν είναι ότι ζητάει εκλογές. Δικαίωμά του να ζητάει εκλογές. Το πιο σημαντικό είναι ότι ζητάει εκλογές δίχως να έχει να καταθέσει ούτε μια προγραμματική θέση. Γιατί δεν εκπροσωπεί τίποτα πέρα από τη δίψα του παλιού κατεστημένου για παλινόρθωση και αυτή δεν έχει χώρο για προγράμματα και για ιδέες. Άλλωστε έχει πρόγραμμα, θέσεις και ιδεολογία. Είναι αυτές των πιο ακραίων κύκλων των δανειστών. Και αυτά μας τα έχει πει ο ίδιος ο κ. Μητσοτάκης σε συνέντευξή του στην Washington Post ότι συμφωνεί με τις διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις στην αγορά εργασίας, συμφωνεί με τις ομαδικές απολύσεις, συμφωνεί με το lockout, συμφωνεί με τη μείωση μισθών στο δημόσιο αλλά και στον ιδιωτικό τομέα. Και βεβαίως με τις ιδιωτικοποίησεις ακόμη και των δίκτυων και των υποδομών της χώρας. Με όλα δηλαδή, όσα η κυβέρνησή μας έδωσε μάχη, ώστε να μην υλοποιηθούν. Κ. Μητσοτάκης τροφοδοτεί τον πολιτικό του λόγο από τον πανικό των Golden Boys και των καναλαρχών που χρωστάνε δάνεια και είναι υπόδικοι. Τέθηκε επικεφαλής αυτού του συνεταιρισμού της διαπλοκής που επί 40 χρόνια διαφέντευε τον τόπο. Τα παίζει όλα στη ρουλέτα, ποντάροντας στο μαύρο, δηλαδή στην καταστροφή, στο να μην κλείσει η αξιολόγηση. Ξέρετε όμως, η μοίρα πολλές φορές αυτών που στον τζόγο τα παίζουν όλα είναι να τα χάσουν κιόλα. Θέλω όμως σε αυτό το σημείο να μην αφήσω έξω από την κριτική και τα κόμματα της λεγόμενης κεντροαριστεράς, του κέντρου. Διότι έχω την αίσθηση ότι έχουν πάθει ένα ιδιότυπο σύνδρομο της Στοκχόλμης. Ενώ οδηγήθηκαν στο πολιτικό περιθώριο ως αποτέλεσμα της ανεφόρων ταύτισής τους με την ευελεύθερη συντηρητική παράταξη, συνεχίζουν με ιδιαίτερη ζέση, ακόμα και τώρα, να χορεύουν στον ίδιο σκοπό. Και συνεχίζουν σαν φερέφωνο της Νέας Δημοκρατίας και των ακραίων κύκλων των δανειστών να επιτίθενται καθημερινά στην κυβέρνηση την ώρα που η πολιτική οικογένεια στην οποία υποτίθεται ότι συμμετέχουν στην Ευρώπη βρίσκεται ακριβώς στην αντίθετη πλευρά. Έχει αλλάξει ρότα. Μόλις πριν λίγες μέρες ο επικεφαλής της ομάδας των σοσιαλιστών στο
Σοσιαλιστών και Δημοκρατών στο Ευρωκοινοβούλιο, ο Τζιάνι Πιτέλα, αναφέρθηκε για μια ακόμη φορά με τα καλύτερα λόγια στις προσπάθειες της ελληνικής κυβέρνησης και του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν δίστασε μάλιστα να χαρακτηρίσει την προσπάθεια αυτή ως ένα φάρο αντίστασης στα σχέδια του οικονομικού ολοκληρωτισμού που εξυφαίνονται στην Ευρώπη. Δεν χρειάζεται να επικαλεστώ άλλους ηγέτες, προοδευτικούς ηγέτες. Είναι γνωστές, νομίζω, οι δημόσιες δηλώσεις στήριξης στην προσπάθειά μας. Δεν χρειάζεται να τους επικαλεστώ για να αποδείξω το εύρος της στήριξης που τούτη την ώρα που έχει πετύχει, απολαμβάνει η Ελλάδα σε μια κρίσιμη καμπή στη διαπραγμάτευση. Όμως, ίσως θα έπρεπε η ηγεσία, ιδιαίτερα του ΠΑΣΟΚ, να μελετήσει αυτές τις κινήσεις, αυτές τις δηλώσεις, αυτές τις μετατοπίσεις και να προβληματιστεί. Διότι, ξέρετε, δεν μας πέφτει ιδιαίτερα λόγος, αλλά νομίζω ότι πάει και πολύ για κάποιον που θέλει να ανήκει στον ευρύτερο προοδευτικό χώρο να καταντά ουραγός του κ. Λεβέντη στις διαρκείς προτάσεις του για οικουμενική, καθ' υπόδειξη συμφερόντων βεβαίως, και ταυτόχρονα δεκανήγη του κ. Μητσοτάκη στην προσπάθειά του να επαναφέρει το παλιό πολιτικό σύστημα στη διακυβέρνηση του τόπου. Συντρόφισσες και σύντροφοι, εμείς όμως γνωρίζαμε εξ αρχής ότι η ευθύνη που αναλάβαμε είναι μια ευθύνη ιστορική. Γνωρίζαμε εξ αρχής ότι θα είναι μια βαριά ευθύνη και ότι ο δρόμος θα είναι δύσβατος. Είναι όμως την ίδια στιγμή γνώση δική μας και πιστεύω της πλειοψηφίας της κοινωνίας ότι είναι και η μοναδική ελπίδα για τη χώρα και τις επόμενες γενιές να πάρει ένα οριστικό διαζύγιο από το χρεοκοπημένο πολιτικό της παρελθόν. Αυτή η δυνατότητα που έχουμε σήμερα στα χέρια μας είναι το παράθυρο στο μέλλον και δεν πρέπει να το κλείσουμε. Ένα μέλλον όμως που δεν πρέπει να μοιάζει σε τίποτα με το παρελθόν. Το παρελθόν που ηγεμόνευσαν όσοι σήμερα προσπαθούν με νύχια και δόντια, με αθέμητα και θεμητά μέσα, να μας λυγίσουν. Στη μάχη για να βγάλουμε τη χώρα από το τέλμα της επιτροπίας δεν πρόκειται ούτε τώρα ούτε στο μέλλον να αναζητήσουμε στηρίγματα στο παλιό πολιτικό σύστημα. Τη μάχη αυτή θα τη δώσουμε για άλλη μια φορά με όλο το παλιό πολιτικό σύστημα απέναντι. Και θα την κερδίσουμε όπως τις κερδίσαμε αυτές τις μάχες όλες τις προηγούμενες κρίσιμες στιγμές το 2015. Θα είμαστε απέναντι στις κατασκευασμένες ειδήσεις χρεοκοπημένων μέσων ενημέρωσης, στα πρωτοσέλιδα της αντιδραστικής προπαγάνδας, στις παρασυνάξεις της διαπλοκικής. Αλλά ξέρετε, είναι τιμή, το έχω πει κι άλλη φορά, και παράσημο τόσα πολλά και ισχυρά συμφέροντα να συνασπίζονται απέναντί μας. Γιατί για μας οι πραγματικοί, οι αληθινοί σύμμαχοι δεν είναι ανάμεσα σαν τους. Η δική μας σύμμαχη είναι αλλού. Η μοναδική μας σύμμαχη είναι η μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού που έχει πάρει απόφαση ότι τα πράγματα στην Ελλάδα μπορούν και πρέπει να πάνε αλλιώς. Είναι οι δημιουργικές δυνάμεις αυτού του τόπου. Οι νέες και οι νέοι που φεύγουν και πρέπει να σταματήσει αυτή η διαρροή. Τα χέρια και τα μυαλά που είναι τα μόνα που μπορούν να ξελασπώσουν τον τόπο, να ξελασπώσουν το μέλλον. Είναι όσοι και όσες περιμένουν από μας να φανούμε αντάξει της εμπιστοσύνης με την οποία μας περιέβαλαν επανειλημμένα τον τελευταίο 1,5 χρόνο. Με τη στήριξη αυτών καλούμαστε να βγάλουμε το φίλι από την τρύπα. Και θα το βγάλουμε. Συμπαγής, σαν μια γροθιά, θα βγάλουμε την Ελλάδα από την κρίση και αμέσως μετά την αξιολόγηση ξεκινάμε την πορεία για τις μεγάλες αλλαγές που έχει ανάγκη ο τόπος. Γιατί αυτό το κράτος χρειάζεται βαθιές τομές και ρήξη στο εσωτερικό του για να καταστεί δίκαιο και λειτουργικό. Για να αρχίσει η Ελλάδα να θυμίζει μια πραγματική ευρωπαϊκή χώρα και όχι κατόνομα όπως την έφτιαξαν οι προηγούμενοι που την καταδίκασαν. Γιατί εμείς βρεθήκαμε
σε αυτά τα έδρανα για να υπηρετήσουμε αξίες και ιδανικά και οράματα. Θέλουμε να συμβάλλουμε ώστε η πατρίδα μας, κυρίως η πλειοψηφία των δυνάμεων της εργασίας, οι δυνάμεις του μόχθου, να βρουν επιτέλους το δρόμο της ευημερίας, η οικονομία το δρόμο της ανάπτυξης και η κοινωνία να στηθεί σε στέρεες βάσεις. Όχι με πλασματικά νούμερα, όχι με δημιουργική λογιστική, αλλά στην πράξη, στην καθημερινότητα, στη ζωή κάθε ανθρώπου που ζει, εργάζεται και σπουδάζει σε αυτή τη χώρα και πονάει αυτή τη χώρα. Είμαστε σε πολύ κρίσιμο σταυροδρόμιο. Αλλά είμαστε αποφασισμένοι, πολύ πιο έμπειροι και πιο δυνατοί από ποτέ. Γι' αυτό και να είστε βέβαιοι, θα τα καταφέρουμε. Θα βγάλουμε τη χώρα από την κρίση και θα ετενίσουμε το μέλλον με πολύ μεγαλύτερη αισιοδοξία. Καλή δύναμη.